Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μαρμελάδα με μούρα, με βαβάτσινους όπως τους λέμε στην Κύπρο. Μαγιά μου, εξαιρετική με γιαούρτι. Δεν είναι από τις συνηθισμένες μαρμελάδες, αλλά είναι εξίσου ωραία. Τους μαζεύουμε από τις σικαμιές, τις μουριές και είναι εξαιρετική, είναι πάρα πολλά ωραία. Έκανα και άλλοι φίλες και φίλοι μου, αλλά την άφησα στο χωριό. Μάζεψε κι άλλο ο Μιχάλης σήμερα και θα σας τη δείξω και εσάς, όπως λέω, όταν κάνω μια συνταγή και είναι ωραία, θέλω να τη μοιράζομαι μαζί σας. Τώρα εδώ τα υλικά μας είναι απλά. Είναι 1 κιλό μούρα, έχει διάφορα χρώματα. Εμάς αρχίζουν ανοιχτό χρώμα και σιγά σιγά γίνονται πιο σκουρό χρώμα. Θα τους κόψω με το κοτσανάκι στην άκρη. Εγώ προτιμώ να τα αφαιρέσω και να τους έχω έτσι καθαρούς. Είπαμε 1 κιλό βαβάτσινους, μούρα, 600 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, είναι 3 ποτήρια, 1 κουταλιά κονιάκ, είναι 10 ml, 1 φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια και χυμός λεμονιού, 2 κουταλιές, 20 ml, δεν βάζω νερό. Θα ρίξω τα μούρα μου, θα ρίξω με τη ζάχαρη, την κρυσταλλική. Προσθέτεις λοιπόν και τη ζάχαρη. Τη βανίλια μου, τη βάζω από την αρχή, τούτη να μπει. Τώρα θα τα ανακατέψω πάρα πολλά καλά, έτσι, να πιάσει παντού η ζάχαρη. Τώρα τα κάνω τη νύχτα, φίλες μου, αργά και τουλάχιστον να μείνουν 5 με 6 ώρες, ώστε να βγουν έξω τα υγρά από τα μούρα. Και αύριο θα δείτε πώς θα βγουν υγρά και θα τα βάλουμε να τα δέσουμε και στο τέλος θα μπει το λεμόνι. Μια απλή διαδικασία που κάνουμε τις μαρμελάδες. Είμαστε στο επόμενο πρωί, η ζάχαρη έχει λιώσει. Σχεδόν. Τα μούρα μας έχουν κατεβάσει αρκετά υγρά όπως βλέπετε. Έχουν κατεβάσει τα δικά τους τα υγρά, δεν προσθέτω καθόλου νερό. Και πάμε τώρα στη φωτιά. Ναι. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σηκωθήκαμε πρωί και θα κάνουμε μια εξαιρετική, μα ειλικρινά εξαιρετική μαρμελάδα. Αρχίζουμε με δυνατή φωτιά να κοχλάσει, θα βγάλει αφρό, θα τον καθαρίσουμε τον αφρό και θα τη δέσουμε. Έχω κάνει και χτες άλλοι φίλες μου. Έχει κοχλάσει το σιρόπι μας, θα αρχίσει να δημιουργείται ο αφρός τώρα και θα τον μαζέψουμε. Άρχισε ο αφρός, φίλες μου. Και να τον αφαιρέσουμε. Χωρίς τον άσπρο αφρό. Το διαφανής είναι το σιρόπι. Ναι, αναλόγως δεν βλέπω πολύ αφρό όπως βλέπουμε με τη φράουλα. Ναι, η αφράουλα φρίζει. Η μαρμελάδα μας σήμερα δεν έκανε πολύ αφρό. Αφαιρέσαμε το λίγο στον άσπρο αφρό. Και συνεχίζουμε να τη δέσουμε, ναι. Ναι, να έχουμε το λεμόνι μας. Είναι εύκολη η μαρμελάδα από ό,τι είδα. Πάρα πολλά εύκολη. Η σικαμιά, η μουριά είναι δέντρο που δεν θέλει πολύ φροντίδα, ούτε ψέκασμα, είναι βιολογικά. Είναι μια σούπερ τροφή να τα φας μόνα τους και έχει διάφορες ποικιλίες. Θέλουμε να την παριδέσουμε, διότι όταν κρυώσει πίζει κιόλας. Αν δούμε ότι έδεσε, καλύτερα να την σβήσουμε, να την αφήσουμε να κρυώσει, να δούμε πόσο πηχτή είναι. Αν δούμε ότι είναι αραιή, μπορούμε να την βάλουμε να πάρει ακόμα μια βράση. Αυτός είναι και ο κύριος λόγος που εσύ δεν τις βάζεις ζεστές στα δοχεία. Ακριβώς. Τούτος είναι ο αφρός για δέσιμο. Δεν είναι ο άσπρος αφρός, είναι τούτος ο διαφανής αφρός. Δεν μας ενοχλεί, εν τούτο μπορεί να δέσει τη μαρμελάδα. Εμείς αφαιρούμε μόνο τον άσπρο αφρό. Είμαστε προς το τέλος, φίλες και φίλοι. Επίσης τα βαζάκια μου τα έχω εκεί, τα έχω αποστηρώσει στο φούρνο στους 120 βαθμούς στον αέρα για 15 λεπτά. Όταν τα βάζα σας είναι αποστηρωμένα, καλά δεμένη η μαρμελάδα, δεν παθαίνει τίποτα η μαρμελάδα εκτός του ψυγείου για αρκετών καιρών, ακόμα και χρόνια. Αλλά όταν ανοιχτεί η μαρμελάδα πρέπει να μπει στο ψυγείο. Να βάλω το λεμόνι, θέλει ακόμα λίγο. Πλησιάζει στο τέλος. Ναι, βλέπεις το εδώ που καλά. Άμα μείνει κρύο, προς το τέλος της φίλες μου, έτσι, πέφτει αργά. Δηλαδή χρειάστηκε 13-14 λεπτά μετά τον αφρό. Μετά που άρχισε να κάνει αφρό. Άρα συνεχίσαμε να τη βράζουμε 13-14 λεπτά μετά τον αφρό και τώρα θα προσθέσεις το λεμόνι.
Ένα-δυο κουταλιές. 2 κουταλιές λεμονάκι. 2 κουταλιές λεμόνι. Έβαλες την πρώτη, πάει και η δεύτερη. Ναι. Άρωματα άλλα δεν θα βάλω. Έβαλα στην αρχή την βανίλια. Είμαι ικανοποιημένη. Έβαλα και το κονιάκ. Δεν θα δώσουμε άλλα αρώματα. Στείνουμε, αφήνουμε να κρυώσει, να δούμε πόσο έχει πήξει και Αν έχει πήξει ικανοποιητικά, θα πάει στα βάζα. ναι, διαφορετικά θα τη βάλουμε ακόμα λίγο. Θα την βράσουμε ακόμα μια φορά έτσι για Ναι. κάνα 2 λεπτά. Αλλά νομίζω είναι μια Α, χαρά. ναι. Δεν χρειάζεται. Μην την βαρυδέσετε, διότι δεν θα είναι ωραία, θα πήξει πάρα πολύ. Και στο κρύωμα της θα γίνει πιο πηχτή. Άρα, τούτη η συνταγή μπορούμε να την πούμε Εδώ. εκτός που μαρμελάδα και γλυκό μούρο. ανοίγει. Είναι και σαν γλυκό μούρο. Εφού δεν τελειώσαμε τα μούρα, Όχι, δεν θα τελειώσουμε. Φίλες μου, ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα με πολύ αγάπη. Βγείτε έξω, υπάρχουν αρκετές μουριές. Είναι εύκολο δέντρο, μεγαλώνει εύκολα. Στα 2 χρόνια μπορεί να σας δώσει καρπό. Φίλες και φίλοι μου, έχει κρυώσει η μαρμελάδα μου. θέλει άλλο βράσιμο. Όχι, είναι τέλειο. Δε τι ωραίο, φίλες μου, δέστε τι ωραίο. Αυτό είναι όπως το γλυκό. Είναι γλυκό μαρμελάδα μούρου. Δεν θα το βράσουμε άλλο. Όχι, 11 λεπτά δέσιμο μετά το άφρισμα είναι ό,τι πρέπει. Δε τι ωραίο. Ναι. Και τώρα θα βάλω στα βάζα μου την υπόλοιπη μαρμελάδα, αλλά σύν το χρόνο είναι και γλυκό. Άρα σερβίρεται όπως θέλει ο καθένας. Να φύγουμε στο τέλος να γύρουμε το σιρόπι. Επομένως λοιπόν. εδώ έχουμε την όμορφη μαρμελάδα από μούρα. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, έτοιμα η μαρμελάδα μούρου, βαβάτσιν όπως λέμε στην Κύπρο. Κερία, έχουμε πολλές σικαμιές, μουριές, να τους αξιοποιούμε καταλήλως. Και μπορεί να γίνει ένα όμορφο γλυκό. Επίσης μαρμελάδα άλυμαν σε μια φετούλα μαζί με το βουτυράκι μας, μαζί με το γιαούρτι μας, μαζί με το παγωτό μας, να το συνοδεύσουμε με καρύδια, με τάρτες, έτσι ό,τι άλλο εσείς σκεφτείτε φίλες και φίλοι μου. Τώρα έχουμε τον δοκιμαστή να τα δοκιμάσει και να μας πει, παρόλο που τις δοκίμασε πολλές φορές τις μαρμελάδες μου, ήδη έχω ετοιμάσει της φράουλας, δε ομοιότητα με τη φράουλα, τα ίδια χρώματα περίπου με τη φράουλα, αλλά τώρα έχουμε και με μαρμελάδα γλυκών μούρου. Μια ξεχωριστή μαρμελάδα, υπέροχη, φανταστική. Την έχω φάει και χθες στο χωριό, είναι υπέροχη. Άντε Ωραία. Μιχαλάκη μου, πάμε. Άντε Μιχαλάκη μου, πάμε. Φίλοι και φίλες, τα γλυκά του κουταλιού και οι μαρμελάδες της Ελίζας πραγματικά δεν παίζονται. Είναι κορυφή, είναι τέλεια. Έχω απολαύσει πάρα πολλά και το ένα λέει του άλλου εγώ είμαι το καλύτερο. Χθες δοκίμασα και αυτή τη μαρμελάδα, είναι φανταστική. Μπορεί να τη φας και ως μαρμελάδα, μπορεί να τη φας και ως γλυκό του κουταλιού, πραγματικά. Δέστε τι ωραίο πράγμα είναι. Όπως τρως το σταφύλι γλυκό του κουταλιού και το κεράσι, είναι και αυτό το ίδιο πράγμα. Άξιζε Δέστε μια τι ωραίο, φωτογραφία. τι ωραίο γλυκό του κουταλιού τρώω τώρα. Και ωραίο δέσιμο. Παναγία μου. Πολλά ωραίο, να. Τέλειο φίλοι μου, πραγματικά. Όσοι φτιάξετε τη συνταγή τούτη, θα το διαπιστώσετε. Μπορείς να την απολαύσεις με καρύδια. Α, Παναγία μου. Νομίζω πολλοί θα μπουν στον πειρασμό να μαζέψουν μούρα. Μα και πάρα να πολλά ωραία. κάνουν. Πάρα πολλά ωραία. Όσοι βρίσκεται μούρα αυτή την εποχή, τώρα οριμάσαν τα δικά μας, γιατί φέτος ο χρόνος είναι λίγο πίσω. Ο χειμώνας ήρθε λίγο καθυστερημένα. Ακόμα έχουμε δροσές. Έλα. Για πρωινό φίλες μου, για απογευματινό, να απολαύσετε τούτη την όμορφη γλυκομαρμελάδα του κουταλιού με μούρα. Θα δοκιμάσω Μια φετούλα. και γλυκό μούρο. Όμως φίλες μου και φίλοι μου κουταλάκια που μπαίνουν αλλού, δεν τα ξαναβάλουμε πίσω στη μαρμελάδα, διότι θα χαλάσουμε τη μαρμελάδα. Δεν τα βάζουμε πίσω στο βάζο. Στο βάζο, ακριβώς. Και αυτή η απόλαυση εξαιρετική, φανταστική, ψωμάκι με προτζίμι, βούτυρο. Συνταγή για ψωμάκια φίλες μου έχω, προζυμένο ψωμί με βουτυράκι και μαρμελάδα γλυκό μούρο. Μαρμελάδα και γλυκό κουταλιού μαζί. Τώρα για να φάω το υπόλοιπο πρέπει να προσθέσω μούρα από πάνω. Εμένα με περιμένει το γιαουρτάκι με μούρα. Εξαιρετικό φίλες μου. Κάντε το, απολαύστε το. Ακόμα μια δημιουργία από μένα με πολύ αγάπη.
Τρώγεται μόνον του, τρώγεται με καρύδια, τρώγεται με το βούτυρο στο ψωμάκι και τρώγεται και με γιαούρτι. Α, Παναγία μου. Πιο αναλαφριγεύση με γιαούρτι. Εγώ τρώω και τα γλυκά, οπότε θα συνεχίσω με τα καρύδια. Φτιάξτε το και εσείς απολαύστε το και θα διαπιστώσετε ότι είναι η αλήθεια. Ό,τι έχουμε και παράγουμε και είναι πολύ, σκεφτόμαστε πώς θα το μεταποιήσουμε. Θέλει να δοκιμάσει. Καλή συνέχεια σε όλους. Φτιάξτε, μην το αμελήσετε. Αν έχετε ακόμα μούρα όρημα, μαζέψτε και φτιάξτε τη. Και όπως πάντα σε όλα τα βίντεο μας, όσοι δεν κάνατε ακόμα εγγραφή, κλείστε το εγγραφή, κάντε το τώρα, είναι δωρεάν, αλλά όσοι το κάνατε σε προηγούμενο βίντεο μας δεν χρειάζεται να το ξανακάνετε, δεν χρειάζεται ξανά κλείστε το εγγραφή, γιατί κάποιοι κάνουν εγγραφή με το κλικ και στο επόμενο βίντεο ξανακάνουν κλειστό εγγραφή και κάνουν απεγγραφή. Και επαναλαμβάνεται αυτό σε κάθε βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σε αυτόν το υπέροχο ταξίδι γεύσεων. Θερμές ευχές σε όλους. Καλή συνέχεια. Είμαστε στο χωριό Σιλίκου. Έχουμε και μία σικαμιά. Τώρα άρχισαν να οριμάζουν τα μούρα της. Χθες φάγαμε, πήραμε και 1 κιλό και φτιάξαμε μαρμελάδα, υπέροχη, πραγματικά ξεχωριστή, και σήμερα θα μαζέψω ακόμα 1 κιλό για να φτιάξουμε ξανά μαρμελάδα και να σας δείξουμε και εσάς πώς τη φτιάχνουμε. Θεόρατη αυτή η σικαμιά, μουριά, έχω ήδη μαζέψει περισσότερο από 1 κιλό. Θα μαζέψω όμως ακόμα λίγα, διότι αρέσουν πολύ στην Ελίζα και θα θέλει να φάει και αυτή μερικά. Χθες ήταν εδώ μαζί μου και έτρωγε με όρεξη. Σήμερα έμεινε να μας φτιάξει κουπέπια με κολοκάσι.